αφιερώσω τα παιδιά του Φέμου στο όργανο εδώ σήμερα. Και να σας ευχηθώ... Τι να σας ευχηθώ, δεν θέλω να ακούγομαι, ξέρεις, σκάλα και όλα αυτά. Να σας ευχηθώ αυτό που αισθάνομαι εγώ αυτή τη στιγμή. Να το ζήσετε, γιατί είναι μεγάλο δώρο. Τι δηλαδή, να έχεις κάνει μια πορεία έτσι μεγάλη και να είσαι εδώ μέχρι τις 5 το πρωί, 5:30 και να τη βρίσκεις. Αυτό. Εύχομαι να είναι παράσταση. Με ένα τέτοιο κόσμο, ωραίο και παθιασμένο και να σου απλώνει έτσι το χρόνο και να της ομιλεί. Εγώ τρέχω τώρα, το παίζει. Τι σημαίνει πολιτεία, με σημάδεψαν σαν αυτά. Είχα κάποτε μετά και την πήρε η συννεφιά. Μες στην αέρινη πλατεία, το όνειρο το πάνω. Μεθυσμένη πολιτεία, σ' αγαπώ. Μεθυσμένη πολιτεία, εγώ δεν ήξα δηλαδή. Μια λατέρνα είναι ζωή, με ξεχωριστή φωνή. Πάμε και έρχονται σαν πλοία, για να μενήσεις στον καιρό. Μεθυσμένη πολιτεία. Να αγαπάτε τα κορίτσια σας. Έτσι, εγώ είμαι τα κορίτσια τώρα. Λέω τους άντρες. Και τι άλλο.